Είμαι ένα κορίτσι 17 ετών και μένω με τη μητέρα μου, τον πατριό μου και τα δύο ετεροθαλή αδέρφια μου. Έχω έναν ετεροθαλή αδερφό και μια μικρότερη ετεροθαλή αδερφή, αλλά δεν είμαστε κοντά. Ο ετεροθαλής αδερφός μου, ας τον πούμε Τζάκσον, είναι 1 χρόνο μεγαλύτερος από εμένα και η ετεροθαλής αδερφή μου, η Έμα, είναι 2 χρόνια μικρότερη. Όλοι πηγαίνουμε στο ίδιο λύκειο, αλλά δεν έχουμε κοινούς φίλους και ποτέ δεν ήμασταν ιδιαίτερα κοντά. Η μητέρα μου παντρεύτηκε τον πατέρα τους μετά από σχέση σχεδόν 5 χρόνων. Ο γάμος έγινε πριν από 3 χρόνια, αλλά οι οικογένειές μας ζουν μαζί εδώ και 6 χρόνια, οπότε ο γάμος ήταν περισσότερο τυπικός. Όσο για τον πατέρα μου, δυστυχώς πέθανε όταν ήμουν πολύ μικρή και δεν πρόλαβα να περάσω πολύ χρόνο μαζί του. Τον θυμάμαι ελάχιστα γιατί ήμουν πολύ μικρή όταν έφυγε. Οι γονείς μου δεν ήταν παντρεμένοι και η οικογένεια του πατέρα μου δεν ενέκρινε τη μητέρα μου επειδή είχε τη φήμη της κοπέλας του πάρτι και δεν είχε καλή φήμη στην πόλη τους τότε. Έτσι έμειναν μαζί για λίγο καιρό, αλλά δεν παντρεύτηκαν γιατί οι γονείς του πιθανότατα θα τον αποκήρυσαν. Διαγνώστηκε με λευχαιμία σε προχωρημένο στάδιο όταν ήταν μόλις 27 ετών και όταν το ανακάλυψαν ήταν ήδη αργά για να κάνουν κάτι. Ευτυχώς πρόλαβε να τακτοποιήσει τις υποθέσεις του και κατάφερε να δημιουργήσει ένα ταμείο εκπαίδευσης για μένα, ώστε να μην έχω τίποτα να ανησυχώ και η μητέρα μου να μην πιεστεί υπερβολικά μετά το θάνατό του. Πάντα το ήξερα, αφού ο δικηγόρος του μπαμπά μου με είχε ενημερώσει από μικρή. Ο δικηγόρος ήταν υπεύθυνος για τη διαχείριση των χρημάτων, αλλά όταν θα έκλεινα τα 18 θα αποκτούσα πλήρη έλεγχο του ταμείου. Για αρκετό καιρό μετά το θάνατο του μπαμπά μου ήμασταν μόνο εγώ και η μητέρα μου και είχα συνηθίσει. Τότε μπήκε στη ζωή μας ο πατριός μου όταν ήμουν περίπου 8 ετών και αφού έβγαιναν για λίγο μετακομίσαμε όλοι μαζί. Η μητέρα μου είχε φύγει από την πόλη όπου ζούσαμε γιατί, όπως είπε, ήταν πολύ οδυνηρό να ζει στο μέρος όπου είχε γνωρίσει τον μπαμπά μου. Δεν έχω γνωρίσει ποτέ τους παππούδες μου από την πλευρά του πατέρα μου γιατί δεν ενδιαφέρθηκαν ποτέ να με γνωρίσουν. Περιστασιακά επισκεπτόμαστε τους γονείς της μητέρας μου, οι οποίοι είναι αρκετά καλοί, αλλά η οικογένεια της μητέρας μου δεν είναι ιδιαίτερα δεμένη. Όταν μετακομίσαμε με τον πατριό μου και τα παιδιά του, είχα πολλές ελπίδες ότι επιτέλους θα αποκτούσα μια μεγάλη οικογένεια. Είχα πολλές προσδοκίες όταν ήμουν μικρότερη, αλλά δυστυχώς η νέα μου οικογένεια δεν κατάφερε να ανταποκριθεί. Δεν τους κατηγορώ γι' αυτό, αλλά ήταν αρκετά απογοητευτικό για μένα. Δεν ήταν ότι δεν με έκαναν να νιώσω ευπρόσδεκτη ή ότι με φέρθηκαν άσχημα, αλλά υπήρχε κάτι περίεργο στην ενέργεια όλων. Ζούσαμε μαζί, αλλά ποτέ δεν νιώσαμε σαν οικογένεια και δεν κατάφερα να συνδεθώ ούτε με τον πατριό μου, ούτε με τα παιδιά του. Προσπάθησα πολλές φορές, αλλά δεν έδειξαν ιδιαίτερο ενθουσιασμό, οπότε τα παράτησα μετά από μερικούς μήνες. Αποδέχτηκα ότι όλοι ήμασταν περισσότερο συγκάτοικοι παρά οικογένεια. Η μητέρα μου ωστόσο είχε μια εντελώς διαφορετική εμπειρία γιατί τις φέρονταν διαφορετικά. Η ενέργειά τους προς τη μητέρα μου ήταν εντελώς διαφορετική και πραγματικά την αντιμετώπιζαν σαν μέλος της οικογένειας. Ένιωθα σαν να ήμουν παρατημένη, κάτι που με έκανε να ζηλεύω τη μητέρα μου. Το περιστατικό που συνέβη πρόσφατα ήταν το εξής. Έψαχνα κολέγια για να στείλω αιτήσεις. Δεν ανησυχούσα για τα χρήματα γιατί είχα το ταμείο του πατέρα μου. Όμως πριν λίγες μέρες η μητέρα μου είπε ότι ο πατριός μου δεν είχε καταφέρει να εξοικονομήσει χρήματα για τα παιδιά του και μου ζήτησε να μοιραστώ τα χρήματα του ταμείου με τα ετεροθαλή αδέρφια μου. Της είπα ότι δεν σκόπευα να το κάνω γιατί δεν τους θεωρούσα οικογένεια. Η μητέρα μου είπε ότι ήμουν εγωίστρια, αλλά δεν με πείραξε. Θεώρησε ότι ήταν δικαίωμά μου να σκεφτώ τον εαυτό μου και αυτό έκανα. Τότε ήταν που η μητέρα μου άρχισε να ουρλιάζει. Γιατί προφανώς πίστευε ότι αυτό που είχα πει ήταν κάτι σαν εγκληματική πράξη. Μου πήρε μερικά δευτερόλεπτα να συνειδητοποιήσω ότι είχε χάσει το μυαλό της, μόνο και μόνο επειδή είχα πει την αλήθεια και της είχα πει ότι δεν θεωρώ τα ετεροθαλή αδέρφια μου ως οικογένεια. Τα διπλά μέτρα και σταθμά ήταν τρελά. Γιατί από τη μια οικογένεια με αντιμετώπιζε σαν ξένη τα τελευταία 8 χρόνια και εκείνη δεν το είχε ποτέ προσέξει ή ίσως το είχε προσέξει και απλώς δεν την ένοιαζε. Αλλά όταν αφορούσε εμένα έπρεπε να τους θεωρώ οικογένεια και να τους αντιμετωπίζω σαν τέτοιους, χωρίς κανέναν απολύτως λόγο. Προσπάθησα να της μιλήσω ήρεμα και χωρίς να φωνάζω, αλλά δεν είχε νόημα γιατί είχε ήδη αρχίσει να με αποκαλεί αχάριστη και άλλα. Περίμενα να τελειώσει να φωνάζει
και μετά της είπα ότι μπορούσε να συνεχίσει να ουρλιάζει όσο ήθελε, αλλά δεν επρόκειτο να αλλάξω γνώμη. Το μόνο που θα κατάφερνε με τις φωνές ήταν να με αποξενώσει ακόμη περισσότερο και να με κάνει να αισθάνομαι λιγότερο πρόθυμη να βοηθήσω. Η μητέρα μου ηρέμησε λίγο μετά από αυτό και νόμιζα ότι τελικά θα είχαμε μια λογική συζήτηση και ότι θα μπορούσα επιτέλους να εκφράσω τα συναισθήματά μου. Αλλά αυτό ήταν ανόητο εκ μέρους μου. Είχα ξεχάσει ότι σε αυτό το σπίτι τα συναισθήματά μου δεν είχαν καμία σημασία και το μόνο που είχε σημασία ήταν η ευτυχία της μητέρας μου, του πατριού μου και των ετεροθαλών αδερφών μου. Η δική μου ευτυχία δεν ήταν σημαντική για κανέναν από αυτούς. Όταν η μητέρα μου ηρέμησε, μου είπε ότι είχα μια εβδομάδα να το σκεφτώ, αλλιώς θα αναγκαζόταν να με διώξει από το σπίτι. Νόμιζα ότι αστειευόταν, γιατί αυτό ήταν απλώς γελίο, αλλά μου είπε ότι δεν αστειευόταν και αφού τα γενέθλια μου πλησίαζαν και θα γινόμουν 18, σύντομα δεν θα ήταν πλέον νομικά υποχρεωμένη να με αφήσει να ζήσω μαζί τους. Έτσι, θα έπρεπε να φύγω και να ζήσω μόνη μου αν δεν συμφωνούσα να μοιραστώ το κολεγιακό ταμείο που ο πατέρας μου είχε αφήσει αποκλειστικά για μένα. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι η ίδια μου η μητέρα θα έλεγε κάτι τέτοιο και θα με έβαζε σε μια τόσο δύσκολη θέση, μόνο για χάρη των ετεροθαλών αδερφών μου, ενώ ήμουν τον δικό της το παιδί. Μου είπε να είμαι προσεκτική και να το σκεφτώ, γιατί αυτή η απόφαση μπορούσε να μου κοστίσει τα πάντα. Και έπειτα έφυγε από το δωμάτιο, ενώ εγώ προσπαθούσα να συνειδητοποιήσω τι είχε μόλις συμβεί. Ήταν απίστευτα προσβλητικό για μένα να με αντιμετωπίζει έτσι η ίδια μου η μητέρα και εκείνη την ημέρα αποφάσισα ότι θα έφευγα από αυτό το σπίτι ανεξαρτήτως του κόστους. Άρχισα να μιλάω με τους φίλους μου και να τους λέω ότι χρειαζόμουν βοήθεια να βρω ένα διαμέρισμα επειδή σχεδίαζα να μετακομίσω μέχρι τα 18 γενέθλιά μου. Τους είπα όλα όσα είχε πει η μητέρα μου και τους εξήγησα την επίγουσα κατάσταση. Ήξερα ότι μόλις γινόμουν 18 θα έπαιρνα όλα τα χρήματα και θα μπορούσα να τα διαχειριστώ όπως ήθελα. Ναι, θα έπρεπε να τηρήσω έναν προϋπολογισμό και να επιλέξω προσεκτικά το πτυχίο μου, αλλά άξιζε τον κόπο, γιατί αυτό σήμαινε ότι τουλάχιστον θα μπορούσα να φύγω και να ζήσω μόνη μου, αντί να ανέχομαι την οικογένειά μου. Πέρασαν μερικές μέρες και μία φίλη μου είπε ότι είχε μιλήσει με μία ξαδέρφη της που επίσης έκανε αίτηση στα ίδια κολέγια με μένα, επειδή είχαμε κοινό ενδιαφέρον στον ίδιο τομέα. Η ξαδέρφη της σχεδίαζε να μείνει σε διαμέρισμα γιατί ήθελε να είναι ανεξάρτητη από την αρχή. Η φίλη μου πρότεινε να επικοινωνήσω μαζί της, ώστε αν καταλήγαμε στο ίδιο κολέγιο να νοικιάζαμε μαζί ένα διαμέρισμα. Μου φάνηκε εξαιρετική ιδέα και επικοινώνησα με την ξαδέρφη της φίλης μου σχεδόν αμέσως. Κανονίσαμε τα πάντα και της εξήγησα την κατάστασή μου. Ήταν πολύ συμπονετική και φαινόταν καλός άνθρωπος. Ήξερα ότι θα τα πηγαίναμε καλά. Οπότε αυτό το κομμάτι τακτοποιήθηκε. Το μόνο που έμενε ήταν να βρω πού θα ζούσα μέχρι να ξεκινήσει το κολέγιο, γιατί υπήρχαν αρκετοί μήνες ακόμα. Ευτυχώς αυτό λύθηκε σχετικά εύκολα, γιατί οι φίλοι μου είπαν ότι θα μπορούσα να μείνω μαζί τους μέχρι να ξεκινήσει το κολέγιο. Ήταν ένα πρόχειρο και ρυψοκίνδυνο σχέδιο, αλλά ήμουν αποφασισμένη να το κάνω, γιατί τίποτα δεν θα μπορούσε να είναι χειρότερο από το να μένω με τη μητέρα μου και την οικογένειά της. Ο τρόπος που με αντιμετώπιζαν μετά από εκείνον τον καυγά ήταν απέσιος. Δεν εννοώ ότι μου μιλούσαν άσχημα ή με βασάνιζαν. Εννοώ όμως ότι αυτό που έκαναν ήταν πολύ πιο ταπεινωτικό. Είχαν όλοι συνεννοηθεί να με κάνουν να νιώθω σαν το πιο αηδιαστικό πλάσμα στον κόσμο. Αν έμπαινα σε ένα δωμάτιο, όλοι σταματούσαν να μιλούν και πήγαιναν στα δωμάτια τους. Με κοίταζαν υποτιμητικά και δεν μου έλεγαν ούτε μια λέξη σαν να είχα κάνει κάτι τρομερό. Ήταν τόσο ταπεινωτικό που ήθελα να φύγω τρέχοντας. Χρειάστηκε λίγος χρόνος να κανονίσω τα πράγματα, αλλά ήμουν αποφασισμένη. Την ημέρα που η μητέρα μου με ρώτησε ξανά αν είχα αλλάξει γνώμη, αποφάσισα να της πω την αλήθεια και μετά να φύγω. Της είπα ότι δεν είχα αλλάξει γνώμη και ότι στην πραγματικότητα θα έφευγα από το σπίτι. Της εξήγησα ότι ο τρόπος που εκείνη και η οικογένειά της με είχαν αντιμετωπίσει την τελευταία εβδομάδα ήταν απαράδεκτος και δεν μπορούσα να ανεχτώ άλλο. Της είπα ότι είχα ήδη μιλήσει στους φίλους μου. Της εξήγησα ότι ο τρόπος που εκείνη και η οικογένειά της με είχαν αντιμετωπίσει την τελευταία εβδομάδα ήταν απαράδεκτος και δεν μπορούσα να το ανεχτώ άλλο. Της είπα ότι είχα ήδη μιλήσει με φίλους και ότι θα έμενα μαζί τους μέχρι να ξεκινήσει το κολέγιο. Είπα επίσης ότι δεν ήθελα να την ξαναδώ ποτέ, οπότε μπορούσε να με διώξει και δεν θα με έκανε διαφορά. Είχα ήδη ένα σχέδιο στο μυαλό μου, οπότε δεν με ξάφνιασε όταν άρχισε να φωνάζει ξανά, λέγοντάς μου να φύγω από το σπίτι της, γιατί δεν υπάρχει χώρος για εγωιστικά, αχάριστα παιδιά σαν εμένα. Έφυγα με μεγάλη ανακούφιση και ήμουν χαρούμενη που δεν θα τους ξανάβλεπα, αλλά αυτό δεν ήταν το τέλος του σχεδίου μου.
Τις ημέρες που περνούσα μόνη μου στο δωμάτιό μου σκεφτόμουν πολλά. Είχα καταλάβει ότι το καλύτερο που μπορούσα να κάνω ήταν να αφήσω πίσω μου ό,τι με κρατούσε και να επικεντρωθώ στο μέλλον μου. Δεν ήμουν πια το μικρό κορίτσι που ελπίζει σε μια τέλεια οικογένεια. Είχα αποδεχτεί ότι ήμουν μόνη μου, αλλά αυτό δεν με φόβιζε. Με έκανε πιο δυνατή. Κάντε μια εγγραφή αν σας άρεσε το βίντεο.